Λοιπόν, καλησπέρα. Πάμε να κάνουμε ένα βίντεο να σας δείξουμε πώς βάζουμε τους κωδικούς redeem code, όπως λέγονται τέλος πάντων, στο FC Mobile για να πάρουμε free παίχτες. Λοιπόν, τι είναι τα redeem code? Τα redeem code είναι κάποιοι κωδικοί που μας δίνει η EA για να τους βάλουμε στο παιχνίδι και να πάρουμε free παίχτες. Θα σας δείξω ακριβώς πώς γίνεται. Λοιπόν, μπαίνετε στο Google. Πατάτε FC Mobile και σας βγάζει εδώ στην αρχική. Θα συμπληρώσετε το account. Εδώ βλέπετε, εδώ σε αυτό εδώ το κενό που ανοίγω. Λοιπόν, EA account, εδώ βλέπετε το δικό μου το δικό μου account που ονομάζομαι Βαγενάς. Λοιπόν, εδώ βάζουμε τον κωδικό. Όταν θα συμπληρώσετε τον κωδικό που πρέπει, θα πατήσετε το I'm not a robot εδώ και θα πατήσετε redeem για να μπει ο κωδικός. Τέλος πάντων, υπάρχει και, για το λόγο του αληθές, υπάρχει και και μια σελίδα με τους κωδικούς αυτούς που είναι εδώ. Εγώ την έχω αποθηκευμένη. FC Mobile, βλέπετε redeem codes. Βλέπετε εδώ που λέει, ας πούμε, 30 Απριλίου Touch Mobile 25 είναι ο κωδικός που τρέχει αυτή τη στιγμή. Βλέπετε live που λέει και βλέπετε το reward που δίνει είναι έναν touch player από 100 μέχρι 109. Εγώ πριν μία εβδομάδα το έμαθα. Κοίτουσα από βίντεο από άλλους YouTuber που το έχουν κάνει και το βρήκα έτσι. Ο πρώτος κωδικός που έβαλα εγώ ήταν ακριβώς από κάτω, το Peach Beach Last Dance. Από το Peach Beach, το προηγούμενο event που τελείωσε πριν 2-3 μερούλες. Τέλος πάντων, να συνεχίσουμε. Βλέπετε, κάνετε αντιγραφή το Touch Mobile, πηγαίνετε στην σελίδα εδώ εδώ που μπαίνει ο κωδικός, βάζετε το κωδικό, πατάτε I am robot, δεν είμαι robot, δεν ξέρω τι σημαίνει, και τον βάζετε. Εμένα δεν μου το βγάζει αυτή τη στιγμή γιατί τον έχω ήδη πάρει τον κωδικό από την πρώτη μέρα του event. Μου έδωσε έναν παίχτη, νομίζω, αν θυμάμαι καλά, 104, κάτι τέτοιο. Και στη συνέχεια τι κάνουμε? Αφού σας βγάλει εδώ κάτω, αν θυμάμαι καλά, με πράσινα γράμματα ότι έχει επαληθευτεί ο κωδικός, μπαίνετε στο παιχνίδι. EA Sports. It's in the game. Μπαίνετε στο παιχνίδι και θα πάτε στο φάκελο πάνω στη γωνία που σας δείχνει. Θα δείτε σε λίγα δευτερόλεπτα που ακριβώς εννοώ. Περιμένετε να ανοίξει το παιχνίδι. Να χαμηλώσουμε και λίγο. Θα πάτε εδώ στα μηνύματα, στο inbox που λέει, και θα σας βγάλει εδώ ότι έχετε πάρει τον κωδικό σας. Από εδώ θα το ανοίξετε. Εγώ το επαναλαμβάνω ότι δεν γίνεται να τον πάρω τον κωδικό, γιατί τον πήρα την πρώτη μέρα που βγήκε η Touch. Εντάξει, αυτό είναι πάρα πολύ εύκολο. Και λοιπόν, τώρα για τους κωδικούς, κάθε πότε τρέχουν κάθε event, όταν ξεκινάει ένα event και όταν τελειώνει ένα event. Αλλά ενδιάμεσα, μέσα από καιρό, έχουν βγει και άλλοι κωδικοί. Και κοιτάξτε εδώ τώρα.
Κωδικοί που έχουν βγει βλέπετε. Βλέπετε από κάτω ποιοι είναι. Είναι το Road Munich, ο δρόμος προς το Μόναχο, τέλος πάντων, όπως μεταφράζεται. Είναι για το Champions League, για να ανοίξουμε πακέτο. Και βλέπετε εδώ όλα όλοι οι κωδικοί που τρέχουν από τότε που το δημιούργησαν αυτό. Νομίζω είναι βλέπετε, από 22 Αυγούστου ξεκίνησαν να το κάνουν αυτό. Νομίζω είναι από πέρυσι, έτσι δεν είναι? Ναι, αφού βλέπετε εδώ τώρα Hall of Legends λέει 27 Αυγούστου, Hall of Legends είναι από το 2024 ο κωδικός τρέχει. Έτρεχε αυτός ο κωδικός. Εδώ αυτοί οι κωδικοί έχουν μπει. Δηλαδή ο μόνος που τρέχει αυτή τη στιγμή είναι το Touch Mobile. Παιδιά, αν θέλετε να πάρετε έναν κωδικό. Επαναλαμβάνουμε. Μόλις θα μπείτε στη σελίδα της FC Mobile θα σας βγάλει μπροστά να βάλετε το account σας. Δεν ξέρω πώς το έχετε συνδεμένο, το έχετε συνδεμένο με το Facebook, με το email σας, με το Google, δεν ξέρω πού ακριβώς. Θα πατήσετε και το κωδικό σας, θα βάλετε το email σας και θα σας βγάλει εδώ, ακριβώς εδώ που βλέπετε στη σελίδα αυτήν εδώ. Θα πατήσετε το EA account, βλέπετε, θα βγάζει το όνομά σας, όπως σας λένε τέλος πάντων στο account σας. Θα πατάτε το κωδικό, θα πατάτε εδώ που λέει I am not a robot, δεν είμαι ρομπότ, δεν ξέρω τι σημαίνει τέλος πάντων, γιατί δεν γνωρίζω και πάρα πολλά αγγλικά να πω την αλήθεια. Πατάτε redeem και σας επαληθεύει τον κωδικό. Μπαίνετε στο παιχνίδι, πηγαίνετε στο inbox, στα μηνύματα και εκεί είναι το δώρο σας. Τώρα, κάθε φορά που βγαίνει ένας κωδικός, υπάρχουν δύο κανάλια που υπάρχουν δύο κανάλια που ενημερώνουν για αυτούς τους κωδικούς. Το ένα είναι το FC Mobile Forum, βλέπετε εδώ και όλα στα βίντεο. Και βλέπετε και κάθε event που βγαίνει πριν βγει, ένα μήνα κιόλας πριν βάζουν πότε θα βγει το κάθε event και τι θα έχει. Τέλος πάντων, τώρα εδώ ας πούμε βλέπετε το InTouch στην Αγγλία, πόσα είναι της Premier League το InTouch. Τέλος πάντων. Και το δεύτερο κανάλι όπου είναι αυτό εδώ, Soliharm Gaming, και βλέπετε εδώ Redeem Code. Βλέπετε. Εδώ Redeem Code. Hi guys, welcome back in this video. Και όχι, εδώ θα σας το βγάζει σε βίντεο. Θα σας το βγάζει μέσα στο βίντεο το κωδικό. Οπότε πάμε στο FC Mobile Forum. Πού το είχα δει? Εδώ δεν το είχα δει εγώ. Εδώ πρέπει να το είχα δει. Νάτι κωδική, βλέπετε, στην αρχική. Τέλος πάντων, ας πούμε, Huge event. In the first week, as we already know, League One will be available. And here are all the player items for the first week of the TOTS event. I know everyone just wants one player. I'm pretty sure new cards will definitely be added there. Just like Team A and Team B, Team C will come with some amazing cards because there are still many Heroes cards left to be released. But to be honest, there's no confirmed news yet. Εδώ βλέπετε οι τρεις που έτρεχαν οι κωδικοί εκείνες τις μέρες, πριν 4 μέρες δηλαδή όταν ξεκίνησε, το 25, το Pitch Pitch Dance Lands και το FC Pro κάτι 25. Τέλος πάντων,
Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Αν θέλετε κάντε ένα subscribe, ένα like, και για όσους παρακολουθούσατε τα βίντεό μου που έχω ανεβάσει, κάποια shot με κάποια γκολ που έχω βάλει στο FIFA, ευχαριστώ πολύ για τη στήριξή σας.